Φίλες και φίλοι, γεια σας και πάλι. Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο επεισόδιο της Ριας Cookie. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε πάλι για Barbie, όπως είχαμε πει. Λοιπόν, με αφορμή την αναγγελία της κυκλοφορίας της νέας χριστουγεννιάτικης Barbie, θα κάνουμε λίγο σχολιασμό σήμερα ή αλλιώς λίγο ψηφιακό ξεκατίνιασμα. Barbie. Ματέλ, γιατί μας το κάνει αυτό το πράγμα τώρα? Δηλαδή, δεν φτάνει που έρχονται εδώ πέρα ελάχιστες από αυτές τις συλλεκτικές που κυκλοφορούν. Αυτές που έρχονται είναι πάντα πιο βαρετές, πιο ξενέρωτες και οι πιο τσίπικες. Πάμε να ξεκινήσουμε με την Ξανθιά. Πρώτα απ' όλα, μιας και είναι η πρωταγωνίστρια συνήθως. Λοιπόν, γιατί σε χριστουγεννιάτικη Barbie αυτό το ξενέρωτο μακιγιάζ? Η καημένη θα μην πρόλαβε να βαφτεί για να πάει στη χριστουγεννιάτικη γιορτή. Ξύπνησε, ό,τι της είχε ξεμείνει και από το προηγούμενο βράδυ εκεί την παραμονή, έβαλε λίγο ελαφρά ένα ρουζάκι, όχι και πολλά πράγματα, και έβαλε το χαμογελό της και πάει. Πήρε και λίγο από κάτι κουρτίνες της γιαγιάς της, γιατί δεν της είχε έρθει το καινούριο φόρεμα που είχε παραγγείλει. Αυτό το καναπεδί, το κουρτινί, το ανάγλυφο. Πήρε και το φιόγκο, ξέρεις, που έδαινε τις κουρτίνες. Πήρε το φιόγκο αυτό που έδαινε τις κουρτίνες, τον έβαλε και εδώ πέρα, έτσι. Τον κόλλησε και λέει: έτοιμη είμαι, πάω λοιπόν να γίνω μια χριστουγεννιάτικη Barbie, να με πάρουν υπέρλαμπροι που είμαι, να με στολίσουν. Τέλος πάντων, λοιπόν, να μην λέμε μόνο κακά όμως. Να πω τα θετικά. Δεν πειράζει που μια φορά δεν θα έχει κόκκινα και τέτοια. Και άλλες φορές στο παρελθόν δεν είχε κόκκινα. Νομίζω πρέπει να έχει και λίγο αρκετό καιρό να είχε κάτι λίγο πιο ασημή, γιατί και αυτό που έχει είναι λίγο ασημόχρυσο. Δεν έχω ούτε με το ύφασμα, το brocade, κανένα πρόβλημα. Νομίζω ότι πρέπει να προσπαθήσουν να πάρουν ένα λίγο πιο κλασικό 60s στυλ και να την αναδείξουν σαν λίγο πιο μπαρόκ, λίγο πιο πολυτελή. Όμως, παιδιά, αυτό το ύφασμα είναι σαν κάτι κούκλες που πουλάει το Τέμου. Δηλαδή κάτι τουαλέτες που έχουν οι κούκλες του Τέμου. Το σκυλί μου ήθελε να παίξει με το κουκλάκι του τώρα. Μάλλον ούτε και αυτή εγκρίνει πολύ την καινούργια τουαλέτα της Barbie. Αυτός ο φιόγκος εδώ, τι ακριβώς φάση ρε παιδιά? Εγώ αυτό δεν έχω καταλάβει, να σας πω την αλήθεια, όπως και πάρα πολλοί από εσάς έχω καταλάβει ότι δεν έχετε καταλάβει. Επίσης, τα σκουλαρίκια. Γιατί αυτά τα πλαστικά εκτρώματα? Βάφτε το λίγο γυαλιστερό ρε παιδιά, λίγο να αστράφτει. Δηλαδή δεν νομίζω ότι στην παραγωγή θα κάνετε τόσο τεράστια διαφορά. Βάλτε και να σημίσει, να χρυσίσει λίγο. Βάλτε την πλαστικουριά. 2 κιλά πλαστικουριά να κρέμεται από τα αυτή της. Βάλτε και την κουρτίνα από κάτω. Ήρθε και έδεσε κακομοίρα η Barbie. Απορώ δηλαδή γιατί γελάει τόσο πολύ. Έχει σκάσει τα γέλια. Μάλλον κοιτάχτηκε στο καθρέφτη πρώτα. Πάμε να δούμε και τις επόμενες λιγάκι. Η Asian τώρα. Μ' αρέσει το πρόσωπό της. Μ' αρέσει που δεν είναι κατάμαυρα τα μαλλιά της, που είναι καστανά. Είναι όμορφη. Είναι ωραία. Η African American είναι το κλασικό face sculpt που χρησιμοποιούν τώρα για την Brooklyn Barbie, που είναι η κολλητή της Malibu Barbie. Λοιπόν, πολύ όμορφη, πολύ γλυκουλίτσα. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το sculpt. Η κοκκινομάλα. Λοιπόν, ξεμούλει πάρα πολύ καλά. Δεν πρόκειται ποτέ να έρθει η κοκκινομάλα, οπότε μας αρέσει, δεν μας αρέσει, δεν θα έρθει. Η αλήθεια είναι ότι δεν ενθουσιάστηκα στην αρχή. Είναι λίγο, σαν να φορέσει λίγο το φουστανάκι της μαμάς της, είναι λίγο πιο πολύ girly. Φέρνει λίγο mids, πολύ mids. Μ' αρέσει η mids, την αγαπάω.
κάποιες φορές πιο πολύ και την Barbie. Δεν ξέρω, λίγο άρχισε να μ' αρέσει. Μετά τη δεύτερη-τρίτη φορά που την είδα, είναι ωραία. Δεν θα έρθει όμως, οπότε μη χαίρεστε. Η Λατίνα, επίσης όμορφη, δεν έκοψα φλέβα, όμορφη όμως. Και έχουμε και την έκπληξη φέτος. Αποφασίσανε λοιπόν να βγει χριστουγεννιάτικος Ken. Να σας πω, επίσης το Ken τον έχουν κράξει, τον έρμο. Εγώ δεν θα κράξω όμως καθόλου, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ τη συγκεκριμένη κυκλοφορία. Θα σας πω γιατί. Πρώτον, έχουν βγει Barbie με φουντοτά, Barbie με βραδινά, Barbie έτσι, Barbie γιουβέτσι. Και είναι ο έρμος ο Ken, παιδιά, και έχουν 15 χρόνια να τον βγάλουν με ένα κουστούμι της προκοπής. Βγαίνει η Barbie, βγαίνει στις δεξιώσεις, δεν έχει ο Ken να βάλει ο κακομοίρης κάτι, είναι με τα σοτσάκια εκεί πέρα, τις βερμούδες, κάτι πεταμένα που τον κυκλοφορούν. Δεν έχει δεν μπορεί να τον πάρει η Barbie μαζί. Μπακούρο πηγαίνει, μπακούρο γυρίζει από τις δεξιώσεις. Κάτι έπρεπε να γίνει λοιπόν, να συνοδευτεί τέλος πάντων αυτό το κορίτσι. Μ' αρέσει το smoking του Ken. Τώρα, ας πάμε αναλυτικά στον καθένα. Δεν ξέρω γιατί φέτος αποφασίσανε για ακόμα μια φορά τον ξανθό Ken και την ξανθιά Barbie λίγο να τους καταστρέψουνε. Δεν ξέρω. Επειδή πολλά χρόνια ήταν της μόδας το ξανθό, μήπως λέω θέλουν να μας εκδικηθούν οι μελαχρινοί. Λέω τώρα. Είναι λίγο σαν πατατομούρης ο Ken, να τον πω. Λίγο ότι ζήλεψε αυτό το κούρεμα που είναι της μόδας, αλλά ο κουρέας ντράπηκε να του πει ότι ξέρεις φίλε, με το τούτο σου δεν είναι και πολύ, αλλά θα στο κάνω, δεν πειράζει. Έτσι που είναι και αυτή η έρμη Barbie, καλύτεροι είστε μαζί. Και αυτός λοιπόν έχει βγει σε 4 βερσιόν, όπως βγαίνει και η βασική γιορτινιάτικη Barbie. Η δεύτερη βερσιόν είναι η Latin, να το πούμε έτσι, ο αντίστοιχος τύπου Τερέζα, ο Τερέζος, ωραίος, καλός. Ο African American, καλός κι αυτός, καλός, έτσι. Μ' αρέσει που έχει ίδιο κούρεμα, αλλά έτσι λίγο πιο φουντωτό μαλάκι, λίγο ωραίος είναι, καλός, εγκρίνεται. Ο Asian μ' αρέσει πάρα πολύ, μ' αρέσει. Γενικά αυτό το sculpt που το είχαν βγάλει και νομίζω στις πρώτες basics, κάπως έτσι λεγότανε. Μ' αρέσει, εγκρίνω. Γενικά, απ' τη μία ήταν full ξενερωσιά το φετινό. Νομίζω ότι οι γνώμες συγκλίνουν όλων ότι Mattel, get your shit together. Δηλαδή, κάτι πρέπει να κάνεις. Να επανέλθει λίγο η γκλαμουριά. Αυτό ήτανε... Μαζεύτηκαν τα ποντικάκια εκεί της ταχτομπούτας, μαζέψαν τα κουρέλια εκεί πέρα, ράψαν ό,τι μπορέσαν, μπας και σώσουνε, κάνουν και ένα μαγικό να γκαβωθεί ο πρίγκιπας εκεί πέρα να την πάρει, να τελειώνουμε. Η ένταξη του Ken όμως στην χριστουγεννιάτικη μ' άρεσε. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να το κρατήσουν και για μελλοντικές κυκλοφορίες. Ωραία, μιας και λέμε τώρα για καινούριες κυκλοφορίες, θα κολλήσουμε έτσι και 2-3 πραγματάκια μαζί. Λοιπόν, η Barbie σειρά. Λοιπόν, ξέρω ότι όσοι σας αρέσουν οι πολύ συλλεκτικές και όσοι είμαστε και λίγο κάπως τις προηγούμενες κλάσεις, να το πούμε, και βλέπαμε παιδικάκι με το He-Man και τα λοιπά, ήταν θεάρα η σειρά. Οπότε δεν είναι πολύ του στυλ που μαζεύω, δεν θα την πάρω, αλλά είναι ωραία, μπαρμπίτσα. Τώρα θα έρθει εδώ, δεν θα έρθει, πιστεύω ότι θα έρθει, το πολύ πολύ με καθυστέρησε, όπως αργήσανε να έρθουν και οι... ποια ήταν η Poison Ivy και η... πώς τη λένε αυτό το κορίτσι του Joker? Η Harley Quinn. Και η Harley Quinn, ναι, που ήρθανε. Καθυστέρησε, αλλά ήρθανε. Αχ, και τώρα να πούμε εδώ και τον καημό μας. Πριν κάποιο καιρό, λοιπόν, κυκλοφόρησε η reproduction επαιτειακή Peaches and Cream. Δεν πρόκειται νομίζω να τη δούμε, όχι με το κι άλλη, ούτε το τηλεσκόπιο του στερεοσκοπείο Θηνών δεν θα τη δούμε, εδώ πέρα την Peaches and Cream, ούτε καν στο Amazon, θεωρώ. Σε κάνα σκαλπερά στο eBay εκεί πέρα με κάνα 200 την κόβω.
την κοπελίτσα. Δεν θα δώσω τόσα για τη reproduction τη συγκεκριμένη. Άμα τη βρω σε κάτι καλύτερο στο Amazon, κάμια φορά μετά από τύπου δίμηνο ή τρίμηνο σκάει η μύτη σε κάτι ντεμή τιμές. Και όποιος πρόλαβε τον κύριο είδε. Όμορφη reproduction και η κλασική και η African American. Μ' αρέσει η Peaches and Cream, δεν θα το κρύψω. Είμαι απόλυτη φαν της 80s Barbie, οπότε θα ήθελα να έκανε μια ένταξη στη συλλογή μου. Έχουμε και ένα sneak peek από καινούριες Barbie, της Barbie The Movie. Το έχουν λίγο ξεχυλώσει, έχει βγει 2 χρόνια το Barbie The Movie, τις κούκλες τις βγάζουν κάθε 8 μήνο και περιμένεις, στο τέλος θα έχουν γεράσει αυτοί που έχουν πέσει το Barbie The Movie, ακόμα τους ίδιους θα βγάζουν κουκλίτσα για να την πάρουν, να εξαργυρώσει η Mattel την επιτυχία της ταινίας, να παίρνει κουκλίτσα εκατοσταρικάκι που της έχει, Παναγία μου βόηθα. Η Barbie με αυτό το ροζάκι δεν μ' αρέσει, δεν νομίζω ότι αναδεικνύει τόσο πολύ ότι αυτό που θα έπρεπε να έχει. Δηλαδή το outfit που φοράει στην ταινία δεν μοιάζει καθόλου με πώς τη βγάλανε. Ούτε θα έλεγα και του Ken, του καημένου. Λίγο σαν πιτζαμάκι βγήκε. Βέβαια να μου πεις τι να σου κάνει ο πλαστικός εκεί πέρα, το άλλο το φοράει και ο Ράιαν εκεί πέρα, τραγουδάει, χορεύει, κοιτάει. Θα μπορούσε να είναι λίγο πιο ποιοτικό. Επίσης έχουμε και ένα sneak peek ότι μάλλον είναι η Barbie President που φοράει το χορευτικό και που λένε Dance the night away, λαλαλαλα, που φοράει το σορτσάκι και ένα μπλουζάκι νομίζω με παγέτες και έχει και το σήμα εδώ πέρα President και τα λοιπά. Ούτε αυτή πρόκειται να τη δούμε εδώ πέρα. Παιδιά, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Εντάξει, δεν λέω. Ο πληθυσμός της Ελλάδας, εντάξει, μπορεί να μην έχουμε πολλούς ανθρώπους άλλου χρώματος, ας το πούμε έτσι. Αυτό όμως δεν σημαίνει πρώτον ότι δεν υπάρχουν. Και δεύτερον, δεν σημαίνει ότι εμείς που είμαστε οι ασπρολιάριδες δεν θα παίρναμε την κούκλιτσα την African American. Γιατί? Δεν ξέρω τη φάση, γιατί την κόψανε αυτή την κακομοίρα, αλλά εδώ πέρα κάνεις μαύρα... No pun intended. Κάνεις μαύρα μάτια να δεις τη μαύρη την κουκλίτσα. Γιατί ρε παιδιά, εμάς μας αρέσουν, η ομορφιά έχει πάρα πολλές όψεις. Δηλαδή δεν χρειάζεται να βλέπουμε μόνο αυτή τη μίλη, την ξάσπρουλο ξενέρωτη και το λέω εγώ που είμαι καραξάσπρουλο ξαδιά. Με βάση αυτό, κάτι το οποίο εντάξει οι περισσότεροι δεν ενδιαφέρονται, ούτε αρέσει σε πάρα πολλούς, θα βγούνε μπαρμπίτσα movie σε παιδάκι. Μπαρμπίτσες movie σε παιδάκι. Και από ό,τι βλέπω πρέπει να είναι η Barbie με το ροζ στο φόρεμα, αυτή που πήγε και την έσωσε, sorry δεν το θυμάμαι παιδιά το όνομα, από την ταινία Μελαχρινή, ο Ken με το ωραίο αυτό το outfit το ριγέ που φοράει στην παραλία, που κάνει το επάγγελμα παραλία. Και η Barbie President με το ωραίο μας το φόρεμα, το φουσκωτό, το σπετσιάλε. Και άλλη μια κυκλοφορία που δεν πρόκειται να δούμε ούτε καν με το αστεροσκοπείο, τι να πω τώρα. Έχει πάει η διαστημική αποστολή, αυτός ο φωτογραφικός φακός που έχει φύγει 5 χρόνια και ταξιδεύει και στο διάστημα. Αυτός μπορεί και να τη δει, την Barbie εκείνη να έρχεται, πώς τα δω. Πώς ήταν οι προηγούμενοι που είχαν κάνει historical Barbie, κάπως έτσι, που ήταν εμπνευσμένοι από το γαλλικό ροκοκό. Τώρα η καινούρια είναι εμπνευσμένη από τη δεκαετία του 20-30, είναι Flapper Girl, δεν ξέρουμε πώς είναι. Δεν νομίζω δυστυχώς ότι θα τη δούμε και πολύ κρίμα, γιατί γενικά είναι μια ιστορική περίοδος που μου αρέσει πάρα πολύ και θα ήθελα να έχω μια κούκλα με τέτοιο reference. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ήθελα έτσι λίγο να ξεκατηνιαστώ, λίγο να σχολιάσουμε τα νέα για κούκλες και τα λοιπά. Γενικά έχουμε πάρα πολλά να πούμε σε αυτό το κανάλι όσο προχωράμε. Όχι μόνο unboxing, όχι μόνο tutorials. Έχουμε και να σχολιάσουμε πράγματα, να μαθαίνουμε και πράγματα. Έρχεται και αυτό έρχεται. Μέχρι τότε
Για να συνεχίζουμε να φτιάχνουμε έτσι ωραίο content, θα θέλαμε την υποστήριξή σας. Να κάνετε subscribe στο κανάλι μας, please, διαφημίστε μας και στους φίλους σας, να μάθουν όλοι μαζί για την Barbie και τις φίλες της, τους φίλους τους, και like, και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα.